Από τη στιγμή που δώσαμε στην τουρκοκυπριακή κοινότητα σχεδόν υπερπρονόμια, εκ περιτροπής προεδρία, ανοχή ενός μεγάλου αριθμού επίκων, ίσως και όλοι στο τέλος. Από τη στιγμή πράγματι που μια κοινότητα με το πληθυσμιακό μέγεθος του 20-25% έχει πάρει τόσα δικαιώματα και καλώς τα δώσαμε για χάρη της ειρήνης, πρέπει να αντιληφθεί κανείς ότι εάν υποχωρήσουμε στα άλλα θέματα που αφορούν την Τουρκία, τη λεγόμενη εξωτερική πτυχή του Κυπριακού, αυτά τα δικαιώματα που έδωσαμε στους Τουρκοκύπριους, ενώ μπορεί να λεχθούν ότι είναι προνόμια τώρα, θα γίνουν ορολογιακή βόμβα για το μέλλον της Κύπρου. Γι' αυτό πιστεύω ότι οποιαδήποτε ηγεσία, και ο νυν πρόεδρος, τον οποίο πιστώνει κανείς με αισθητήριο, γι' αυτό το βλέπει κανείς να αντιδρά πολλές φορές, η ηγεσία μας το έχει αντιληφθεί και δεν πρόκειται να κάνει βήμα εφόσον έχει δώσει τόσα πολλά, αυτά τα τόσα πολλά να τα θέσει στην διάθεση της Τουρκίας να τα χρησιμοποιήσει στο μέλλον. Γι' αυτό πιστεύω ότι εάν η Τουρκία δεν υποχωρήσει ουσιαστικά στη λεγόμενη εξωτερική πτυχή του κυπριακού προβλήματος, οδηγούμαστε προς ναυάγιο των συνομιλιών